Ας μου απαντήσει ένα σε μία ερώτηση. Πολύ απλή. Και απευθύνεται σε όλους τους gamers. Σε πόσα παιχνίδια έχεις κάνει rage quit? Παραδέξου το. Σε πόσα? Σε πόσα σου ήρθε να σπάσεις την οθόνη, να πετάξεις το χειριστήριο, το πληκτρολόγιο, την κονσόλα την ίδια από το παράθυρο? Εδώ ένα θύμα του rage quit. Επίσης σε πόσα καινούρια παιχνίδια και σε πόσα retro παιχνίδια. Και είμαστε εδώ σήμερα για να απαντήσουμε σε αυτήν την ερώτηση. Ή για να συζητήσουμε αυτή την ερώτηση, την απάντηση αυτής της ερώτησης. Είμαστε Retro Games Couple, το Pano Retro Showcase. Και στο Retro Game Chat σήμερα θα μιλήσουμε για τη δυσκολία των retro και καινούριων παιχνιδιών. Όλα τα παιχνίδια, όπως ξέρετε, έχουν το βαθμό δυσκολίας, όπως λέμε. Υπάρχουν κάποια τα οποία είναι βατά, κάποια που είναι, μην πω τη λέξη θα πέσει, censorship, λοιπόν, και άλλα που απλά δεν παίζονται. Και αυτό ξεκινάει από την αρχαία εποχή των retro games. Τη δεκαετία του 70, παιδιά, ξεκινάει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όπου και μετά στη δεκαετία του 80. Μόνο το Pac-Man, να σας πω. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο για βαθμό δυσκολίας, το οποίο μπορεί να σε κάνει να σπάσει στο arcade. Και έχουμε φτάσει και σήμερα. Να φτιάχνουν ένα παιχνίδι, να ξοδεύουν εκατομμύρια δολάρια για να κάνουν την παραγωγή. Να είναι στο μάτι super wow. Και να λες τι γραφικά είναι αυτά, ρε φίλε. Τι ήχος είναι αυτός. Και εκεί που κάνεις το πρώτο βήμα να σου έρχεται το θηρίο με το σπαθί και να σε κόβει στα δύο. Και να λες τώρα θα την πετάξεις την κονσόλα, δεν την κοιτώσει. Νομίζω ότι μιλάς για Elden Ring. Μιλάω γενικότερα From Software. Για τέτοια πράγματα. Γενικότερα για παιχνίδια δύσκολα. Ξεκινάει το παιχνίδι. You died! Λοιπόν, Καταρχήν να τα πάρουμε λίγο την αρχή όμως. Η δυσκολία, η εξωφρενική που ξέρουμε στα retro games ξεκίνησε τη δεκαετία του 80 από τα arcades. Γιατί θέλω να σου φάνε εκατοστάρικα. Ναι. Θέλω να σου φάνε εκατοστάρικα, σου λέει ποιος τρόπο να φας εκατοστάρικα, να το κάνεις σταδιακά, όλο και πιο δύσκολο, έως αδύνατο δύσκολο, για να πέφτει ο εθισμός, να πέφτει το εκατοστάρικο. Ακριβώς. Βγάζει νόημα. Ο μαζοχιστικός εθισμός, γιατί δεν ξέρω γιατί δεν έλεγες στα διάβολα, δεν ξαναπέξω ποτέ. Εκείνη την εποχή είχαμε άλλα μυαλά, υποθέτω. Ουσιαστικά ήταν μια επένδυση χωρίς να υπάρχει επένδυση. Δηλαδή, επένδυες μόνο σε αυτό που έχει το arcade room, ας πούμε, τίποτα άλλο. Και φυσικά μην ξεχνάμε ότι κάποια από αυτά ήταν δύσκολα τα παιχνίδια γιατί ήταν και καταστραμμένες οι arcade καμπίνες. Από αυτούς που παίζανε και τις κοφανάνε, λες Ναι. και παίζανε. Ναι, πω. Η μογλή ήταν λίγο τα κουμπιά, μέχρι δεν πιάνανε, αλλά αυτό να πω είναι αυτό που δεν κατάλαβα εγώ ποτέ. Είναι γιατί τους πήρε πάνω από 10 χρόνια όταν κάνανε τα home conversion που ερχόταν στις κονσόλες μας τα παιχνίδια, τα ίδια αυτά που παίζαμε στα ηλεκτρονικά. Και στους home computers επίσης. Ναι. Γιατί ερχόντουσαν και δεν αλλάζαν τη δυσκολία. Δηλαδή θυμάμαι μετά το 95 νομίζω τα παιχνίδια αρχίζουν να γίνονται. PlayStation 1 και μετά. Ναι, να γίνονται πιο εύκολα. Μέχρι ακόμα και στο Super NES ερχόντανε με τη δυσκολία του arcade, ακριβώς την ίδια. Δηλαδή δεν σκέφτηκε κανείς, ωραία φίλε, τώρα αυτό είναι στο σπίτι. Δεν έρχομαι να το φάω εκατοστάρικα. Ακριβώς. Ας το κάνω πιο streamline τη δυσκολία. Όχι, εκεί, ακριβώς το ίδιο παιχνίδι. Μπορεί και να βαριόντουσαν να αλλάξει τον κώδικο, δεν ξέρω. Νομίζω αυτό θα δικαιολογούσε πολλά γιατί εκείνη την εποχή κιόλας πολλές εταιρείες δεν κρατάγαν αρχείο. Κάναν το conversion χωρίς έξτρα κόστος ουσιαστικά για να μην ξεκινάει την αρχή και φυσικά ήταν και το χρήμα στη μέση που αυτό τους ενδιέφερε. Οι πωλήσεις κτλ. Για ποιο λόγο να το ξαναπρογραμματίσεις. Γιατί να το ξανακάνεις στην αρχή, δεν υπάρχει και λόγος να χάσεις χρόνο. Περνώντας λοιπόν τον κώδικα από το arcade, τη δυσκολία, γιατί και ο βαθμός δυσκολίας ενός παιχνιδιού είναι στον κώδικα του ίδιου του chip μέσα έτσι. Το περνάγαν σαν conversion στα home συστήματα και έλεγες α, τώρα δεν θα ξοδέψω λεφτά τουλάχιστον να παίξω ένα παιχνίδι και στο τέλος κόντευες να σπάσεις το joystick ας πούμε του υπολογιστή σου της κονσόλας σου. Δεν γινόταν αυτό το πράγμα. Καταφέραμε να τερματίσουμε παιχνίδια παιδιά μετά από 30 χρόνια παίζοντας το MAME και πώς με άπειρα credits. Μόνο έτσι. Δηλαδή παιχνίδια που εγώ κοντεύα να κουτουλήσω με το κεφάλι και εγώ και κεφάλι για κουτουλιά. Ένα arcade μηχάνημα αναγκάστηκα να το παίξω στο MAME επειδή έχω τα άπειρα credits. Δεν είχα μια περιουσία στην τσέπη μου. Έτσι είναι. Για στο τέλος. Και εμείς δηλαδή τα πιο πολλά παιχνίδια στο MAME νομίζω πόσα 40-50 credits και στο easy. Τουλάχιστον. Ούτε καν στο hard. Δεν παλεύονται μερικά. Αλλά εγώ είχαμε κάτι άλλο. Ένας άλλος λόγος νομίζω που ήταν στα 8-bit κονσόλες στο σπίτι, γιατί εγώ και έχω κολλήσει, γιατί εκεί ήταν η μεγάλη μου επαφή με τα παιχνίδια. Οι κονσόλες στο σπίτι δεν είχα τόσο πολύ arcade. Πήγαινα μετά το 96-97, που μετά 2-3 χρόνια τα μας τα κλείσανε για τους υπέροχους νόμους τους πολιτικούς μας. Τα φρουτάκια. Ναι, τα φρουτάκια εκεί πράγμα. Αυτό που είδα εγώ ήταν ότι ήταν ένας τρόπος τεχνητός να τα κάνουν πιο μεγάλα τα παιχνίδια. Π.χ. καλή ώρα, αυτό που το παράδειγμα που λέω είναι το Castlevania. Το Castlevania στο NES είναι ένα brutal παιχνίδι. Εμένα μου πήρε τότε που ήμουν μικρό παιδί που το είχα
να το τελειώσω 3 ολόκληρους μήνες καθημερινού παιχνιδιού. Σε τραυμάτισε κανονικά, έτσι. Ναι. Έχω τραύμα αυτό, το ψυχικό. Το γράψει στο τάφο. Έβγαλε Κασλεβάνη. Σε 3 μήνες. Και τώρα που το έπαιξα πάλι, στην καινούργια version με τα save load, την επίσημη που έχει βγάλει κάποιον για το PC που κάναμε τα βίντεο μας, είδα τελικά ότι η καθαρή του διάρκεια ήταν πόσο, 28 λεπτά. Τόσο ήταν. Τα παλιά παιχνίδια, Ναι, αλλά με το ότι δεν είχαν άπειρα continue ή άπειρες ζωές, τους δίνανε μια τεχνητή επιμήκυνση ζωής για να μην κλαις τα λεφτά σου. Ακριβώς. Γιατί ας πούμε πολλά παιχνίδια του NES έχουν αυτό το πρόβλημα. Σε φάση έχεις 4 ζωές και τέλος. Ούτε continue, τι είναι αυτό. Ούτε τίποτα. Βγάλ' το. Checkpoint, τι είναι αυτό. Εγώ θα μιλήσω και λίγο για τους home υπολογιστές που είναι πριν τις κονσόλες, έτσι, που είπε ο Σπύρος. Υπήρχαν κάποιες συγκεκριμένες εταιρείες, τις οποίες είχαμε σταμπάρει, όπως λέμε. Όπως ήταν μια ισπανική, δεν θα πω το όνομά της, δεν υπάρχει και λόγος, η οποία κάτω εξακολούθηση έβγαζε το ένα παιχνίδι πίσω από το άλλο. Και μιλάμε τώρα για κάτι παιχνίδια του τύπου να διαρκούν αυτό που λέει ο Σπύρος 28 λεπτά. Δεν μιλάμε για ένα τέταρτο να τερματίσεις. Και όχι μόνο δεν μπορούσε να τερματίσεις, στην πρώτη πίστα κολλάγεσαι στο τέλος που να εξφενδώνεις στον Άμστερνταμ το κόμμα με το παράθυρο. Και θυμάμαι συγκεκριμένα, ακούστε παιδιά, τίτλο παιχνιδιού, ο οποίος ήταν όνομα και πράγμα. Game Over λεγόταν. Και όχι μόνο αυτό. Βγάλανε και sequel, Game Over 2. Δεν τους έφτανε ο σαδισμός του πρώτου Game Over που ήταν ένα παιχνίδι στους υπολογιστές, έγχρωμο, ωραία χρώματα, ωραίο ήχο κτλ. Που πήγαινες από point A to point B, from left to right scrolling κτλ. Διαστημικό μπιου και έχανες μιλάμε σε δευτερόλεπτα. Game Over όνομα και πράγμα. Το έχει τερματίσει ποτέ κανείς. Το έχει τερματίσει ποτέ κανείς. Με cheats και με τους emulators μπορείς να τερματίσεις εύκολα. Ποιος θρύλος το τερμάτισε τότε. Πάντα υπάρχει κάποιος που το τερμάτισε. Και στα αλήθεια και πάντα υπάρχουν και 15 άτομα που παίρνουν στα σχόλια και λένε φίλε, εγώ τερμάτισα με €1. Ναι, ούτε κάνουμε €1, ούτε κάνουμε. Εμένα και το Σάρικο, εμένα 50.000 βασικά με ένα μισθό εννοούσα. Αλλά το θέμα είναι ότι υπήρχαν συγκεκριμένα παιχνίδια τα οποία έλεγες ενώ τα βλέπεις ξέρω στα περιοδικά, στο ίντερνετ, πω τι ωραίο ευπαρουσία, ωραία γραφικά, ωραίο ήχο. Με το που έβγαζες με το καλημέρα, γκλαπ, σε τσακουρώνα. Μόνα σου! Αυτό, κάπως έτσι, ναι. Και το πέταγες και λες, το νευρικό μου σύστημα το θέλω στη θέση του. Μην αλλιώς. Δεν μπορώ να παίζω ένα παιχνίδι και να το διασκεδάσω. Βέβαια αυτό εκπαίδευσε πάρα πολλούς στο muscle memory. Ναι, okay. Αλλά δεν νομίζω ότι ήταν μια εκπαίδευση που την είχαμε ανάγκη στη ζωή μας. Ναι, οκ. Και μετά πάμε σιγά σιγά, λοιπόν φεύγουμε από το δεκαετία 80-90, πάμε 95 και μετά βγαίνει PlayStation 1, η Ευαγγελία γεννιέται, αρχίζει και παίζει παιχνίδια και παίζει σε μια εποχή που τα παιχνίδια είναι λίγο πιο εύκολα. Έχεις άπειρα continue, έχεις checkpoints σιγά σιγά. Έτσι δεν είναι. Ξεκινάει με το να υπάρχουν checkpoints για τις πρώτες φάσεις που χάνεις και όταν χάνεις τις ζωές που σου λέει, ας πούμε 3, 4, 5, όσες είναι, τότε γυρνάς πίσω στην αρχή ουσιαστικά. Αυτό ήταν το όλο gimmick, ότι εάν είσαι πίσω στην αρχή του παιχνιδιού όπως ήταν παλιά. Στην αρχή του παιχνιδιού για κάποια ή στην αρχή της πίστας χωρίς checkpoint. Ανάλογα πάντα με το παιχνίδι. Κάθε παιχνίδι ήταν διαφορετικό. Αλλά είχες άπειρα continue. Υπήρχαν άπειρα continue. Ένα άλλο που είχαν κάνει τότε, θυμάμαι, είναι που μάζευες διάφορα πράγματα, διαμαντάκια, ξέρω εγώ, ή coins ή οτιδήποτε. Items, ναι. Το οποίο ήταν σε όλα τα παιχνίδια, ναι. Collectibles που λέμε. Ναι. Αλλά αυτό ήταν και ας πούμε, ήταν και αυτός ένας βαθμός δυσκολίας, γιατί ας πούμε άμα ήσουν με checkpoints, άρα μπορούσες να παίξεις ξανά και ξανά και ξανά. Αν όμως δεν είχες μαζέψει αρκετά πράγματα μέχρι τότε, ας πούμε, δεν σε εξυπηρετούσε το checkpoint. Έπρεπε να πας από την αρχή. Πήγες Spyro the Dragon που μάζευες, κάτι τέτοια εννοείς. Παράδειγμα, ναι, ένα Spyro the Dragon. Crash Bandicoot. Ναι, Crash Bandicoot, τα μήλα. Ναι. Μετά υπήρχαν τα... Άρχισε να βγαίνει μετά η όλη ιδέα το completionist. Γιατί αρχίζαν να μπαίνουν έξτρα πράγματα, να μπαίνουν bonus stages, hard mode, ultra hard modes. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το completionist που λες, το 80 και το 90 δεν το είχαμε. Γιατί ήταν άθλος μόνο και μόνο να βγάλεις το παιχνίδι. Ακριβώς. Δεν είχες την πολυτέλεια να πεις θα μαζέψεις κάτι και μετά θα πας το πέταγες. Ουσιαστικά τότε άρχισαν να κάνουν beginner friendly τα video games και να παίζει κάποιος ευχάριστα, αλλά σου λέει για τους πιο παλιούς οι οποίοι είναι πιο hardcore gamers μπορείς να έχεις το completion και το hard mode κλπ.
Και ερχόμαστε στη σημερινή εποχή, εδώ πάμε τώρα το 2024, όπου τα παιχνίδια είναι πολύ βατά. Πολύ βατά κατά τη γνώμη μου. Ακόμα και στο normal mode. Ναι, το τελειώνεις για πλάκα. Σου ενδιαφέρει πιο πολύ να σου πούνε την ιστορία και να περάσει καλά. Είναι πιο πολύ σε φάση game παρά, δεν ξέρω, challenge. Game παύλα κινηματογράφος φάση. Ναι, παύλα κινηματογράφος με άμπειρα cinematics κατά AAA. Παίζει 10 λεπτά, 15 λεπτά χαζό cinematics. Τόση τέχνη έχουν βάλει και έχουν πληρώσει να μην παίξουν. Και όχι μόνο αυτό, έχουν πλέον πάρα πολλά συστήματα. Είναι το ανάποδο από παλιά. Τώρα έχει πολλά συστήματα για να μπορέσει να τελειώσει το παιχνίδι. Για να σε βοηθήσει. Π.χ. τι είδα εγώ σε FPS, ας πούμε. Σε όλα τα καινούργια FPS που παίζω εγώ, έχει πλέον σύστημα που σου επιτρέπει να χαμηλώσει το difficulty αυτόματα μετά από πολλές αποτυχημένες προσπάθειες στο ίδιο σημείο. Ναι, π.χ. βλέπουν ότι χάνεις σε αυτό το checkpoint 7, γιατί πλέον δυστυχώς τα FPS έχουν γίνει checkpoint, πάει το παλιό που κάναμε save load που θέλαμε. Ακριβώς. Τώρα είμαι checkpoint. Και άμα δουν ότι χάνεις 7-8 φορές το checkpoint, μαζί με το continue, βγαίνει και το option, χαμήλωσε το difficulty έστω και μόνο για αυτό το checkpoint. Και μετά ξανανέβασέ το. Αυτό το βοηθητικό. Ναι. Πολύ βοηθητικό. Δεν σου λέει παίξε το super easy, δεν με νοιάζει. Βγάλε αυτό το σημείο που σου το δύσκολο και συνέχισε. Παρόλα αυτά, βλέπω παιχνίδια που έχουν αυτό το σύστημα FPS να έχουν σε φάση να τα τελειώνω και να βλέπω το έχουν τελειώσει μόνο το 28-30% των παιχνιδιών που το αγόρασε. Ναι. Μόνο. Πολύ χαμηλό. Δηλαδή τα δύσκολα παιχνίδια, τι διάολο γίνεται, τελειώνει κανείς πλέον στην εποχή μας. Δεν ξέρω. Κάθεται κανείς μήνες να το τελειώσει. Και είναι κάτι indie games. Πήγε το Meat Boy, το πιο γνωστό από όλα. Που είναι brutal η δυσκολία. Είναι σαν τα παλιά του 80, σαν να πες παλιά του 80 εντελώς. Σε φάση pixel perfect άλματα και πεθαίνεις instant death σε κάθε σημείο. Ποιος τα παίζει αυτά. Μετά τα τρως σε νευρώνο τέτοιο. Ναι, και τα τελειώνει. Κανείς δεν τα παίρνουν όλοι γιατί είναι hype. Δεν έχω κοιτάξει καθόλου στατιστικά. Και μετά απλώς λένε παίζουν 20 λεπτά, λένε άλλο πεθαίνω συνέχεια. Άστο, παρά παίξω ένα εύκολο. Η αλήθεια είναι ότι η εποχή τώρα με τα παιχνίδια που υπάρχουν και στα κινητά και στις μικρές κονσόλες είναι ταχύτατα στο θέμα διασκέδασης. Δηλαδή θέλω να παίξω ένα παιχνίδι και θέλω να δω το story τώρα. Θέλω να παίξω τώρα. Θέλω να το ευχαριστηθώ τώρα. Θέλω να κάνει τον εγκέφαλό μου γουτσουγούτσου. Το difficult, ας πούμε, κάτι που πρωτοξεκίνησε αυτό που λες τώρα, στο Silent Hill. Σου λέει ότι μπορείς να έχεις ξεχωριστό επίπεδο για το combat, για το puzzle. Και υπάρχουν και παιχνίδια που σου λένε, πήγε τα horror, σου λένε θέλω μόνο να τρομάξω, αλλά χωρίς μάχες. Ή θέλω μάχες, αλλά δεν θέλω να τρομάξω, θέλω να δω story. Έχουν τέτοια adjustment για να μπορείτε να ευχαριστεί ο καθένας. Αυτό είναι πολύ ωραίο όμως. Πιστεύω ότι είναι πολύ καλό. Εγώ πιστεύω ότι δεν. Εντάξει, αφενός είναι κατά μία είναι θετικό γιατί προσαρμόζεται στις ανάγκες του κάθε gamer που θα παίξει το εκάστοτε παιχνίδι. Αυτό το θετικό της εποχής. Απ' την άλλη όμως ουσιαστικά αφαιρεί από το νόημα του παιχνιδιού. Δηλαδή εντάξει, το difficulty μπορεί να είναι σπαστικό μερικές φορές, αλλά όχι να μην είναι και απάνθρωπο, αλλά να μην έχεις κιόλα στο χέρι. Ας πούμε, κάτι πρέπει να κάνεις και εσύ, να παίξεις και εσύ λίγο έτσι. Εγώ αυτό πιστεύω. Δεν θα τα λέγει. Είσαι στις παλιοσχόλες, είσαι του challenge. Νομίζω ότι τα καινούργια παιχνίδια είναι στη φάση του game. Δηλαδή απλώς δες την ιστορία, παίξε, κάνει τη μαλακία σου. Δεν χρειάζεται να είσαι καλός, πάντα και τα κουμπάκια θα βγει. Ακριβώς. Καταρχήν και τα first person shooters στα σημερινά στις κονσόλες έχουν μέχρι και το aiming assistance. Aiming assistance, ναι. Δεν χάνεις βολή ουσιαστικά με αυτό το πράγμα. Άλλη βοήθεια π.χ. που πολύ γνωστή, στο God of War το τελευταίο, που έχει το παιδί του. Είχε πέσει πολύ κράξιμο αυτό. Ναι, το είχαν προγραμματίσει έτσι, εσύ μόνο δεν το ξέρεις αυτό. Ώστε αν δουν ότι έχεις κολλήσει σε ένα puzzle πάνω από 2 λεπτά, έρχεται το παιδί σου και σου λέει τη λύση. Δηλαδή σου λέει, πατέρα, μήπως να βάλουμε αυτό εκεί, ξέρω εγώ. Έφαση, ρε κολόπεδο, σαν τάφερα μου, θέλω να παίξω, θέλω να σκεφτώ λίγο. Πώς κλείνεις το hint system, ναι, πώς το κλείνεις. Ακριβώς, έχει ένα αυτό το hint system το οποίο δεν μπορεί να το κλείσει κιόλας. Πλάκα της φαίνεται τώρα που πες για το God of War. Εγώ έπαιζα το πρώτο God of War και πραγματικά παιδιά τα puzzle που είχε με αναγκάσαν να κάνω rage quit. Γιατί είχε ας πούμε το puzzle που πρέπει να πετάξει το τσεκούρι σε ένα σημείο για να ενεργοποιηθεί, μετά σε άλλα 2 σημεία αντίστοιχα και μέχρι να γυρίσει στο πρώτο σημείο είχε απενεργοποιηθεί το πρώτο σημείο. Δεν το άντεξα. Αυτό δεν είναι puzzle, αυτό είναι timing, speed, τα κλασικά. Αυτό είναι 8-bit κατάλληλο. Εμένα αυτά δεν μου άρεσε καθόλου, γι' αυτό και το πάρετσα. Δεν το ξέρω. Το έχω υπόψη μου το Ragnarok εκεί. Παίξτε το. Αλλά θέλω να πω, κάνουν όλο κάτι τέτοια. Και δεν ξέρω αν είναι
αυτό καλύτερο ή χειρότερο τελικά για αυτό που ζούμε. Δηλαδή, σαν gamers, από τη μία βγαίνουν κάποιοι gamers οι οποίοι είναι στη φάση τα παιχνίδια στο σινεμά. Οπότε απλώς θα το πάρω για να περάσω 8 ώρες ευχάριστα, δεν θα κάνω καθόλου challenge στον εαυτό μου. Το οποίο είναι τίμιο. Είναι Kojima, ναι. Τίμιο. Δεν πω τον Kojima τον έχω άκτη, sorry. Τα γαμοπαιχνίδια του είναι συνήθως 15 λεπτά παιχνίδι, 5 λεπτά σινεμάτι. Οκ. Ναι, κάπου εκεί είχε το μέτρο, ναι. Αλλά δεν έχω παίξει ακόμα το Death Stranding, το έχω ακουμπήσει. Το Death Stranding νομίζω είναι 60 λεπτά περπάτημα, 10 λεπτά παιχνίδι, 50 λεπτά σινεμάτι. Και δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα που κουβαλάει πίσω του, λες και είναι του ελτά. Μα είναι το κούρια. Τέλος πάντων, παρένθεση. Δεν ξέρω. Τώρα πείτε μας και εσύ τι γνώμη στα σχόλια, αν μας βλέπει κανείς. Εγώ πιστεύω ότι το επίπεδο δυσκολίας έπρεπε να είναι ένα συγκεκριμένο, να είναι half challenging, half, ξέρω εγώ, να είναι και βατό, να μην σου σπάει. Τα όμπαλα. Τα όμπαλα, θα το έλεγα στην αρχαΐζουσα, αλλά δεν πειράζει, δεν πρόλαβες. Λοιπόν, και στο τέλος να τα φας κανένα προλόγο, όπως έλεγα προηγουμένως. Λοιπόν, σκοπός είναι και να μην είναι δύσκολο, αλλά και να μην είναι και walk in the park, ας πούμε, αν το ξεκινάω, το τερματίζω σε 2 ώρες, γιατί ποτέ τα σημερινά παιχνίδια ειδικά κοστίζουν. Θέλουν 60 και 70 ευρώ, δεν μπορεί να το τερματίσει σε 4 ώρες. Πρέπει να το παίξει. Νομίζω το PlayStation τότε, εκείνη η εποχή του PlayStation, ήταν η χρυσή τομή. Ήταν τότε αυτό το σύστημα το easy, PlayStation 2 θα έλεγα. Η διαφορά η μεγάλη που ήρθε στις κονσόλες, παιδιά, ήταν το PlayStation 1 πιο επαγγελία πριν, ότι ουσιαστικά άλλαξε και ο τρόπος gaming, γιατί το PlayStation 1 τι έκανε, έφερε το 3D gaming, το actual 3D gaming στην ιστορία του gaming, έτσι. Ήταν η πρώτη φορά που έφερε το 3D gaming. Ναι. Πριν από αυτό, ξέραμε τα Mega Drive, ξέραμε τα Super Nintendo, ξέραμε ακόμα και κάποιες κονσόλες τύπου 3DO που είχαν ψεύδο 3D όπως λεγόταν. Και είχαμε συνηθίσει το 2D gaming. Η αλλαγή και μόνο όφιλαν, ας πούμε, οι developers να βοηθήσουν και λίγο το κοινό, μιας και έπαιρνε σε ένα νέο τρόπο gaming. Να ανοίξουν λίγο και την αγορά, ίσως. Να ανοίξουν την αγορά και εκεί που είχε συνηθίσει να παίζει, ξέρω εγώ, δυσδιάστατο παιχνίδι, εκεί που πας στο δυσδιάστατο, να έχει και μια βοήθεια. Να μην είσαι τώρα one shot kill και γεια σας. Καλή ώρα τα Final Fantasy που είσαι εσύ. Νομίζω ότι από το 8 και μετά η δυσκολία έχει πέσει λίγο. Αυτό είναι σχετικό. Γιατί για να αντισταθμίσουν το βαθμό δυσκολίας. Το 9 και το 10 μου φάνηκαν πολύ εύκολα. Μπορεί να το πει εσύ, δεν ξέρω, αλλά μου φάνηκαν πάρα πολύ εύκολα σχέση με τα παλιά. Θα σου πω, δεν είναι. Για να αντισταθμίσουν όλο αυτό, ας πούμε, την ευκολία με την οποία μπορεί ίσως να περάσει στο βασικό παιχνίδι, έχουν, όπως είπα πριν, το completionist. Όπως είπα πριν, το completion. Το completion, ας πούμε, η ολοκλήρωση ενός παιχνιδιού είναι έως ακατόρθωτη, ακόμα και σε παιχνίδια στο Final Fantasy. Θέλει πάρα πολύ δουλειά για να το κάνεις αυτό. Επίσης, στις πλατφόρμες, αυτό με το easy, medium, hard, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο όντως έκανε επιμήκυνση του παιχνιδιού, γιατί πολλές φορές μπορεί να είχε παραπάνω cutscenes, αν πέρναγες το medium ή το hard. Μπορεί να είχε κάποια παραπάνω skins που μπορεί να ξεκλείδωνες. Δηλαδή σου έδινε ένα κίνητρο να γίνεις καλύτερος σε αυτό το παιχνίδι. Άρα και υπήρχε επιμήκυνση του παιχνιδιού και υπήρχε ένας βαθμός δυσκολίας που άγγιζε πάρα πολύ αν δεν ήταν ίδιο με τα παλαιότερα παιχνίδια, έτσι ώστε να έχεις και αυτό, να έχεις τη δυσκολία. Τώρα μιλάμε πάντα για Final Fantasy. Τώρα μιλάμε για όλα τα παιχνίδια. Ναι. Και φυσικά αυτό σημαίνει ότι ο καθένας μπορούσε να ξεκινήσει ένα παιχνίδι χωρίς να έχει ξαναπαίξει παιχνίδι στη ζωή του. Δηλαδή, εγώ που ήμουν μικρή τότε με το PlayStation 1, έπαιζα πάρα πολύ ευχάριστα και όσο μεγάλωνα, απλά άλλαζα το βαθμό δυσκολίας. Έπαιζες όμως με joypad. Φυσικά. Είχα στην εποχή τη δικιά μου να είσαι μικρή και να παίζεις, όχι ούτε καν joystick, να παίζεις με το πληκτρολόγιο τύπου QA πάνω κάτω, PO δεξιά-αριστερά, το space και το enter. Τι είναι, εγώ ακόμα έτσι παίζω. Και σημερινή εποχή δεν έτσι παίζω. Ναι, απλά το θέμα είναι ότι τότε, φαντάζομαι τώρα το παιχνίδι να είναι παλιού και look όπως λέμε, και να πέσει με blick trap. Ούτε καν mouse, δεν υπήρχε mouse. Η αλήθεια είναι ότι έπαιζα πολύ με τους υπολογιστές με το keyboard, οπότε δεν ήταν κάτι πολύ δύσκολο. Εντάξει, σε εξαίρεση. Επίσης, όχι απαραίτητα. Γιατί μην ξεχνάς ότι είχαμε και εκείνα τα mouse, τα οποία σήμερα δουλεύανε και αύριο δεν δουλεύανε. Ναι, τι κάνεις όταν δεν δουλεύει το mouse. Ναι. Απλά το θέμα ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ, υπάρχουν πολλές βοήθειες σήμερα στα παιχνίδια γενικότερα. Π.χ. Final Fantasy πάλι, σου λέει αυτό που λες. Καλά, δεν έχουν κάνει στο 7 remake τα 3, αλλά στο 16 ξέρω ότι υπάρχει option να είναι πιο εύκολες οι μάχες. Ναι.
Αυτό τώρα. Αν δεν ενδιαφέρει και λες θέλω να δω μόνο το story, σου λέει έχουμε εύκολες μάχες για σένα. Ναι, αυτό είναι πολύ καινούριο στο Final Fantasy. Νομίζω απλά το βάλανε περισσότερο για πειραματισμό. Γιατί κάθε Ήταν action αυτό. Επειδή είναι action. Γιατί τα Final Fantasy, κάθε καινούριο Final Fantasy έχει ένα καινούριο σύστημα και βάζουν καινούργια πράγματα και θα το αντισταθμίσουν με κάτι άλλο. Έλεγες. Έλεγα το εξής, ότι εγώ, ας το πούμε, αφήσει την άποψή μου, είμαι υπέρ του ενός παιχνιδιού μεσαίας δυσκολίας, όχι της ακατόρθωτης. Και μεσαίας ευκολίας επίσης, όχι το super duper εύκολο, άντε το τελειώνω σε μια ώρα, αυτό που έλεγα πριν. Λοιπόν, γιατί δεν θα αξίζει τα λεφτά τους έτσι. Δηλαδή, αν είναι εκνευριστικά δύσκολο, θα το παρατήσεις. Τόσο και αν έχει ατσάλινα νεύρα. Ας πούμε, εγώ δεν έχω πλέον ατσάλινα νεύρα. Παίζω 40 χρόνια παιχνίδια έτσι. Και εγώ παίζω 40, εγώ παίζω. Δεν είσαι πιο μικρός. Ναι, εγώ παίζω από το 86. Πόσα είναι? Το 86, οκ. 38 χρόνια. 38 χρόνια λοιπόν. Από εκεί πέρα, ούτε να είναι όμως και αυτό που είπα πανεύκολο να πεις έλα μωρέ, έδωσα 60 ευρώ, το βερμάτσα μέσα σε 3 ώρες. Now what, τι Θα κάνω. σου πω. Και τώρα μου δίνεις πάσα για το επόμενο μας βίντεο που θα τελειώσουμε με αυτή τη συζήτηση. Το οποίο θα είναι η προσπάθεια των εταιριών να δώσουν χρόνο και ζωή στα παιχνίδια με το live service σύστημα. Live service system, ok. Στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, πείτε μας στα σχόλια και στη γνώμη σας. Αφού κάνετε like, subscribe, έτσι. Από κάτω Και στο πάνω αν θέλετε και σε εμάς και σε κανένα αν θέλετε. Δεν πειράζει. δεν υπάρχει θέμα. Γεια σας. Bye.